Ναι. Όχι, ακούτε ρε, οι υπόλοιποι. Ναι, ακούμε τώρα μια χαρά. Είναι ένας γάιδαρος και ένας λύκος. Εντάξει, το ξέρεις μαλάκα, με το γάιδαρο και το λύκο. Έλα ρε μαλάκα, αυτό το ήξερα. Τι λαγό μου λες και Λάθος το λύκο. έλεγα, επίτηδες για να μην το πεις. Λοιπόν, ήταν ένας λύκος και ένας γάιδαρος. Λοιπόν, και είναι στο χωριό μόνοι τους. Μιλάμε για ψολόκαμπος το χωριό, δεν είχε τίποτα να γαμίσουνε, ρε παιδί μου, τίποτα. Δεν κουνιότανε τρίχα γυναικεία, ρε παιδί μου. Γαμάτο είναι. Και λέει, λοιπόν, άκου να δεις, λέει, στο γάιδαρο ο Λύκος, θα πάμε, λέει, μαλάκα στο τέτοιο. Θα πάμε, λέει, στην πόλη, να πάμε σε ένα μπουρδέλο να πηδήξουμε. Έλα ρε μαλάκα, αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Και είχαμε φάει, λέει, τέτοια γαμία τεράστια. Λέει, πάμε. Παίρνουν τα πράγματά του, σηκώνονται, πηγαίνουν στην πόλη την επόμενη μέρα. Φτάνουν στην πόλη μέσα, αρχίζουν να ψάχνουν το ένα μπουρδέλο κλειστό, ψάχνουν το άλλο μπουρδέλο κλειστό, ψάχνουν την επόμενη μέρα, όλα κλειστά. Λέει, δεν πειράζει, μην το βάζεις κάτω. Λέει, θα τα βρούμε. Πηγαίνουν ξανά την επόμενη μέρα να κάνουν την επόμενη τσάρκα, όλα κλειστά. Καλοκαίρι, πετύχαν 15 Αύγουστο, πετύχαν κάτι, παιδί μου. Όλα τα μπουρδέλα της πόλης κλειστά, δεν ήταν τίποτα. Απεγνωσμένα τώρα λοιπόν για απελπισμένοι κάθονται στο παγκάκι. Αχ, ρε φίλε, μια φορά είπαμε και εμείς να πηδήξουμε και όλα τα μπουρδέλα λέει κλειστά. Να σου πω, λέει, ρε Λύκε, λέει ο γάιδαρος. Θέλεις, λέει, να πηδηχτούμε μεταξύ μας? Σπατήσω ένα παίο, Ναι, ένας με λέει, τον άλλο να στρώσουμε. Λέει, τι λες ρε βλάκα, λέει, που θα κάτσω? Ρε βλάκα, λέει, Σε μία βλέπω σαν εγώ, φίλο. μία, λέει, θα σε επιδείξω εγώ, θα κάτσεις, και μία θα κάτσω εγώ να με επιδείξεις. Άντε, ωραία, λέει, ρε φίλε. Λέει ο Λύκος, εγώ ξεκινάω πρώτος τότε. Λέει, εντάξει, ρε Λύκε, θα στηθώ. Ο γάιδαρος λέει στο Λύκο, θα στηθώ. Ναι, στείνεται ο γάιδαρος και Και ξεκινάει. πάει ο Λύκος να πηδήξει το γάιδαρο. Και πάει ο Λύκος και ξεκινάει το γάιδαρο. Πάρτα. Α, τελείωσε. Ο Λύκος, γεια σας, ωραίο ζωάρα. Άντε, λέει, τώρα, γάιδαρο, σειρά μου. Πάει ο γάιδαρος. Κάθεται ο Λύκος, λοιπόν, γάιδαρε, θέλω λίγο να μπεις. Σιγά σιγά, εντάξει. Μην σιγά σιγά, εντάξει. Εγώ είμαι Λύκος, εσύ είσαι γάιδαρος. Λέει, λίγο ήρεμα τα πράγματα. Κάθεται, λέει, λοιπόν, έτοιμος. Πάω! Και κάνει μαλάκα ο Λύκος. Γάιδαρε, τραβήξου 20 εκατοστά πίσω. Κάνω γάιδαρος 20 εκατοστά πίσω. Α, μαλάκα. Του σούβλησε το κεφάλι του. Του έφτασε εδώ και ήταν. Κάνε λίγο πιο πίσω, δεν μπορώ να το κουνήσω. Το κεφάλι μου δεν μπορώ να το κουνήσω. Τραβήξου πίσω. Ηλίθιο. Μαλάκα, το έχω πει σε 600 άτομα αυτό. Δεν ήταν στα παλιά τα live με την Ανούλα. Τι? Μαμά. Εντάξει. Έλα ρε μαλάκα. Λοιπόν, πάει η μικρή Ανούλα. Η Ανούλα κοντά στα 12, 13, κάπου εκεί. Πηγαίνει στη μάνα της. Μαμά, το βρακάκι μου έχει αίμα. Αχ, η μάνα της Ανούλας. Αχ, Ανούλα μου, ξέρεις, όλα τα κοριτσάκια, μα όλα τα κοριτσάκια κοντά στα 12, 13, 14, ανάλογα κάπου εκεί, βάζουν μία φορά το μήνα λίγο αιματάκι στο βρακάκι τους. Και εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Ωραία. Πάει το πρωί στη δασκάλα. Κυρία, το βρακάκι μου έχει αίμα. Αχ, λέει, Ανούλα μου, δεν είναι τίποτα. Ελπίζω να σου εξήγησε η μητέρα σου. Βγάζει. Το κάθε κοριτσάκι σε αυτή την ηλικία βγάζει μία φορά το μήνα αιματάκι λίγο έτσι. Βάζουμε λίγο έτσι μία σερβιετούλα. Εντάξει, περνάει. Μην αγχώνεσαι, 5 μερούλες είναι, θα περάσουν. Κάθε μήνα θα το έχεις αυτό. Τέλος πάντων, πάει κλαίγοντας. Πάει στον αδερφό της στο σπίτι. Το τέ μου. Τι είναι, Ανούλα μου, τι έπαθες? Το βρακάκι μου έχει αίμα. Του δείχνει το βρακάκι. Μαμά, της Ελενίτσας, της Ανούλας της κόψα το πούτσο. Της κόψα το πούτσο, λέει. Νόμιζα ότι της κόψα το πούτσο. Γι' αυτό είχε αίμα. Τόσο βλάκας. Άρε μαλάκα. Θεός.
Λοιπόν, πάει τύπος σε μπουρδέλο. θα πούμε κι άλλο. Μαλάκα, Ένα τελευταίο. Το έχω πει επίσης αυτό. Απλά τώρα μιας και τα πιάσαμε τα καλά και να τελειώνουμε. Πάει τύπος σε μπουρδέλο. Απλά αυτό θέλει λίγο φως, ρε πούστη. Περίμενε. Κράτα το. Τι φως, γιατί, τι πράγμα, τι θέλει. Πάει τύπος σε μπουρδέλο. Και λέει. Αυτά τι μου τα έδωσες. Επειδή πρέπει να τα βγάλω. Αμάν τι θα πει, Χριστέ μου. Λοιπόν. Κατάλαβα τι θα πεις. Ναι. Λέει, ναι, γεια σας, λέει, πάει στην τσατσά, ήρθα να πηδήξω. Ναι, αγόρι μου, πες μου τι θέλεις. Θέλω, λέει, να πηδήξω, λέει, κάτι πολύ special. Special, έχουμε απ' όλα. Έχουμε Σουηδέζα, Ρουμάνα, Τσέχα, τα πάντα όλα. Τι θέλεις. Θέλω κάτι, δεν με ενδιαφέρει, λέει, η καταγωγή, με ενδιαφέρει η λίστα. Ναι. Ο τιμοκατάλογος. Θέλω δηλαδή να δω, λέει, περίεργα πράγματα. Τότε, λέει, θα πας, λέει, στην κοπέλα, λέει, είναι από μια χώρα, λέει, της Ασίας, ούτε να την προφέρω δεν μπορώ. Πολύ special πράγματα, θα πάθει σοκ. Πηγαίνει, λέει, πες μου πού είναι το δωμάτιο, λέει, στο 5, λέει, δεξιά μπες. Μπαίνει μέσα στο δωμάτιο, καλησπέρα. Καλησπέρα, κούκλε. Λέει, να δω, λέει, τι έχουμε, λέει, διαθέσιμο, λέει, στη λίστα. Κοίταξε, λέει, τα δικά μου, λέει, είναι λίγο παράξενα και λίγο έτσι δύσκολα. Δεν ακούω τα παιδιά. Λέει, λίγο δύσκολα. Δεν μιλάμε, ρε. Εδώ είμαστε. Λέει, ναι, δώστε μου, λέει, τον κατάλογο. Διαβάζει, πολυφωτάτο, το έχω κάνει αυτό. Διαβάζει, πολυθρονάτο, τι πολυθρονάτο, ρε, ψυχή μου, λέει, πλάκα μου κάνεις. Εγώ τα έχω κάνει, λέει, αυτά. Όταν γαμούσες τις πολυθρόνες. Πομολολάτο πάνω στο πόμολο. Τώρα πόμολο, σιγά τώρα, το έχω κάνει εγώ το πόμολο, τώρα με πλάκα μου κάνεις. Πιγκουινάτο, όπα. Όχι, λέει, προχώρατο, προσπέρνατο. Τι λέει προσπέρνατο. Περίμενε, λέει. Τι πιγκουινάτο. Τι πιγκουινάτο έχεις εδώ πέρα. Κάτσε καλά, δεν έχω γαμίσει ποτέ έτσι. Κάτσε λίγο να το δούμε, λέει, το πιγκουινάτο. Δεν θέλεις. Είναι πολύ βάναυσο για εσένα. Εγώ περνάω καλά, αλλά εσύ περνάς δύσκολα. Αυτό θέλω. Θέλω να με τρελάνεις, θέλω να με δυσκολέψεις, θέλω να με κάνεις κομμάτι. Θέλω το πιγκουινάτο. Θέλω το πιγκουινάτο σου. Λέει, άντε καλά. Έλα, λέει, στο κέντρο του δωματίου, πηγαίνει στο κέντρο του δωματίου. Λοιπόν, θέλω να μην κουνηθείς καθόλου. Εντάξει, καθόλου όμως, τίποτα. Εντάξει, θα αφήσεις, λέει, όλα να το κάνω πάνω μου. Είσαι έτοιμος να ξεκινήσω. Λέει, ναι, ωραία. Κάθεται αυτός έτσι όρθιο στο δωμάτιο. Εδώ, έτσι, πηγαίνει η άλλη από κοντά του, του τρίβεται. Έτσι, αλλιώς, τον χαϊδεύει, τον φτιάχνει, αυτά. Αυτός κάγκελο, έτσι. Αυτός είναι κάγκελο, έτσι. Ναι. Έτσι. Κάθεται εκεί, τον χαϊδεύει, τον πειράζει, τον αναστατώνει. Εντάξει, έχει δρώσει αυτός, είναι. Ο τύπος να είναι. Ρε φίλε, τελειώνεις, άντε να ξεκινήσουμε. Όχι ακόμα. Πιάνεται έτσι. Αυτό εκεί, η άλλη τον πειράζει. Αυτός, άντε κοπέλα μου, δεν είμαι καλά. Άντε και θέλω να ξεκινήσουμε. Βγάλε τα ακουστικά σου, θα κάνεις μαλακία. Και λέει αυτή, έτσι πως ήταν αυτός, λέει, είσαι έτοιμος να ξεκινήσουμε. Άντε κοπέλα μου, με έχεις τρελάνει. Λοιπόν, πηγαίνει και του κατεβάζει απότομα τα βρακιά. Και αυτός, έλα εδώ! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Αυτό ήταν το πιγκουινάτο. Εφιάλτες στοιχιώνουν το μυαλό σου. Υδρώνεις γιατί πάλι με βλέπεις στον όνειρό σου. Έχω μπει για τα καλά στο σάπιο σου τον εαυτό σου. Κι η σκέψη εγκλωβισμένη έχει γίνει βασανό σου. Δεν μπορείς πια να